127. Πώς μπορώ λοιπόν να ελευθερωθώ από αυτό το βάσανο? Πώς? Κάνοντας το συνειδητό. Απαλλαγή από τη δυστυχία. Αγανακτής όταν κάνεις αυτό που κάνεις. Σου έκλεισε ειστήρια. Το λέει μέσα. Όχι, εγώ το λέω. Τι ζητείτε? Για τη Νέα Υόρκη. Το έκανα. Τι εννοείς? Εννοώ Ότι μου έκλεισε ειστήρια χωρίς να με ρωτήσεις. Άρα όχι. Όλα μου είναι εδώ. Ο σκύλος μου είναι εδώ. Το σπίτι μου. Όλα είναι εδώ. Εκεί θα είμαι, τι θα κάνω? Ωραία, πώς θα πληρώνεις τους λογαριασμούς? Όπως τους πλήρωνε. Με τα δικά μου λεφτά. Θα δουλέψω παραπάνω. Σε μαδρένει, ναι. Καλή τύχη. Εγώ θα πάω. Να πας. Εγώ θα μείνω.